καλώς ήρθατε στο Dress to Impress. Τρεις της ομάδας φρουφρού και αρώματα. Για να δούμε. Mermaids. Oh. Γιατί με... έχω ήδη ουρά. Τέλει. Δεν θα κάνω τίποτα. Θα βάλω μόνο κεφαλή. Περίμενε. Όχι, ξέρεις τι, πάω να βάλω το χρώμα μου πρώτα. Βοήθεια. Είμαι με τα σόβρακα, ρε παιδιά. Και με την ουρά. Αχ, κόλλησα. Πού είστε εσείς, ντυθήκατε? Εγώ έχω κολλήσει. Αγίου. Ναι, ωραία. Είμαι με τη σοβρακοφανέλα τώρα. Τι είναι αυτό το σκοτεινό πράγμα? Ωραίο είναι, εμένα μου αρέσει, θα βάλω 3. Βάλε ένα. Γιατί να βάλω στην καημένη? Τι να γίνεις πρώτη? Εγώ με τη σοβρακοφανέλα θα βγω πρώτη, θα είναι άδικο. Περίμενα να δούμε την επόμενη. Action Girl. Και αυτό είναι σκοτεινό της Αβίσου. Και πράσινη. Εντάξει, εμένα το πράσινο μου αρέσει, θα της βάλω 3. Ιου λέω για τα χόρτα που... Α. Ωραία, πάει αυτή. Η επόμενη είναι... Η φασιονίστα είναι gothic γοργόνα. Αυτό δεν είναι πολύ gothic. Είναι λίγο gothic. Δεν είναι πολύ gothic. Εντάξει, θα τις βάλω 2. Εσείς προλάβατε να ντυθείτε? Ναι. Ωραία αυτό. Εντάξει, αυτή έχει ωραία χρώματα. Καλή, να τις βάλω 1-4. Να μην παίρνουν και αέρα κιόλας. Λιούν. Ωραίο, είναι μαγαλικό. Ναι, είναι ωραία αυτή, είναι άσπρη, μ' αρέσει. 3. Θα τις βάλω 4. Μάλιστα. Εγώ είμαι εδώ. Ή εσύ, ωραία είσαι. 5. Πολύ ωραία, θα σου βάλω 5. Πού το βρήκες αυτό που κρατάς στα χέρια? Είναι κωδικό. Τον έχω αυτό τον κωδικό εγώ. Μπορεί, ναι. Η Λούνα, για να δούμε τη Λούνα πώς δει. Θα βγω στο τέλος μάλλον. Ωραία Λούνα, σου βάλω 5. Πώς το κάνεις αυτό αφού έχεις μόνο ουρά και δεν έχεις πόδια? Α. Α, δεν μπήκα καν. Δεν μπήκα καν στην ψηφοφορία. Ουί, και η άσπρη τρίτη. Πολύ μου αρέσουν και οι 3. Μπράβο σας, μπράβο σας. Ωραία, εγώ είμαι αυτή. Λοιπόν, ωραία θα... Ποια λιποθύμησε εκεί πέρα? Γιατί θα αλλάξει μετά και θα στη βγάλει. Ελπίζω να μην είναι πάλι θέμα με γοργόνες, γιατί δεν θέλω. Εγώ πάω λίγο έξω στο μπαλκόνι να καθίσω με ησυχία. Αφήστε με ήσυχη. Κοίτα πως περπατάω. Γιατί πας έτσι? Γιατί μετά πέφτεις κάτω, περνάνε άλλες από πάνω σου και λες γιατί με πατάνε. Τι κάνετε εδώ πέρα εσείς οι δύο? Εσύ πολύ χλωμή μου φαίνεσαι. Μπορείτε να με αφήσετε ήσυχη τουλάχιστον στο παιχνίδι? Πάω να κάτσω κάπου αλλού. Πάω μέσα στο καναπεδάκι. Ποια είναι αυτή η κοπέλα? Θα κάτσω εδώ στον καναπέ. Φύγετε ρε παιδί μου, δεν θέλω να είστε. Θέλω λίγη ησυχία. Από πού βγαίνω έξω, τι είναι εδώ? Γιατί ξαναβγήκα εδώ στο ίδιο μέρος? Κοίτα μαμά, αυτό το κόκκινο δεν πρέπει να το πατάς. Τι είναι εδώ πέρα? Είναι άμπι. Αυτή εδώ γιατί είναι τόσο μαύρη? Κοίτα εδώ, ωραία είναι. Ιου, τι ωραία. Τι ωραία. Ξεκινάμε, σιωπή. Τι σιωπή? Είναι uniforms. Στολές δηλαδή. Λοιπόν, πάω να φτιάξω... Δεν έχω καν πρόσωπο. Πάω πρώτα να φτιάξω το δέρμα μου εδώ πέρα στο σολάριουμ. Πήγα στο σολάριουμ για να γίνω άσπρη. Έχω την ίδια φάτσα εγώ. Εγώ πάω να βρω τώρα μια φάτσα. Εδώ πέρα πάμε στο make-up. Αυτή κάθεται στη θέση μου. Έφυγε, μπράβο. Θα βάλω μια πολύ όμορφη φάτσα. Θα βάλω, όχι. Θα κάνω το εγώ. Αυτή τη στεναχωρημένη, αυτή την πολύ... Όχι, αυτή θα βάλω. Γεια σας. Πάω τώρα να κάνω... Μαλλιά δεν έχω. Uniform. Αφού λοιπόν είναι uniform. Πού πάω, γιατί πάω εδώ? Αφού είναι uniform, θα μαζέψουμε τα μαλλιά πάνω. Γιατί...
Για προχώρα λίγο. Γιατί δεν προχωράει ρε παιδιά. Γεια. Τι είναι γιατί δεν προχωράει. Γιατί την κάνω έτσι και απλά μου πάει πάνω κάτω. Ποια λιποθύμησε μπροστά μου. Λοιπόν, θα πιάσω τα μαλλιά μου κοτσίδα. Πού είναι οι κοτσίδες? Πάνω στην αρχή. Α, και γιατί μου τα βγάζει από το τέλος? Φυσική. Να, εδώ είμαι. Θα κάνω τα μαλλιά μου. Ό,τι θέλω θα κάνω. Δεν Ωραία, πηδάμε. Δεν τα ίδια μαλλιά πάνω. Έτσι. Τι είναι αυτά, γιατί έγινα έτσι? Ωραία, δεν θέλω αυτή την περούκα. Ωραία, πάμε τώρα να βρούμε μία uniform. Θα ντυθώ, θα φοράω uniform μίας πολυεθνικής εταιρείας. Οκ. Γιατί θα είμαι η διευθύντρια, δεν θα είμαι η έργα. Θα φορέσω uniform άσπρο. Λοιπόν, για το uniform. Εγώ είμαι πιο όμορφη από σένα. Ναι, καλά. Τα μαλλιά μου. Ποια εσύ είσαι? Όχι αυτή. Τι uniform έβαλε αυτή, τι ντύθηκε? Λοιπόν, πάμε να βάλουμε μπλούζα και σακάκι. Φύγε ρε παιδί μου από κοντά μου. Ποια είναι αυτή που με ακολουθάει? Μια άλλη. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα εδώ πέρα. Λοιπόν, μία πολύ απλή μπλούζα. Τι είναι αυτό? Αυτό δεν είναι uniform. Εγώ. Η άλλη. Α, λοιπόν, θα βάλω ένα απλό τοπάκι που δεν μπορώ. Ναι, άσπρο. Γιατί δεν πατιέται το άσπρο? Τέλος πάντων. Και μετά ένα σακάκι πάρα πολύ επαγγελματικό. Για σώπα. Εγώ είμαι αυτή μπροστά. Ναι, είσαι μπροστά μου και δεν μπορώ να πάρω. Συγγνώμη. Φύγε λίγο ρε παιδί μου από τη μέση. Βάζει γυάλια στη μέση, όχι. Ένα σακάκι άσπρο και αυτό, πολύ ωραίο. Και πάω να βάλω τα κούνια για να μην βγω αξιπόλητη. Θα πάρω αυτά εδώ και θα τα κάνω και αυτά άσπρα. Και τώρα πρέπει να έχουμε και ένα καπέλο. Α, πρέπει να φτιάξω τα νύχια μου. Περίμενα να φτιάξω τα νύχια μου. Εδώ στη μανικιουρίστα, παρακαλώ. Πού πας? Σου πήρα τη θέση. Άσπρα νύχια, έφυγα. Τώρα μπορείς να πας να φτιάξεις τα νύχια σου και να μην μας ενοχλεί. Πώς δίνεσαι για τη δουλειά? Δεν ξέρω, είμαι μια διευθύντρια σε ναυτιλιακή. Πώς δίνεσαι για τη δουλειά? Στη δικιά μου. Όχι, μια γενικά. Ωραία, θα βάλω και αυτή την πιάστρα την Μια άλλη. γενικά, άκουσα. Εξαρτάται τι δουλειά κάνει. Είναι τα νύχια μου. Για να δω. Πώς πας έτσι, ρε? Θα σε πατήσω. Δεν γίνεται σαν να είναι στα πρώτα. Θα βάλω και γυαλιά για να είμαι σοβαρός άνθρωπος. Άσπρα εννοείται. Γιατί άσπρα? Επίσης, επειδή είμαι πολύ σοβαρός άνθρωπος, Πολύ σοβαρή. τι θα κρατάω? Ποια είναι αυτή εδώ που Έλα είναι? εδώ, θα σου δείξω τι να κρατάς. Εγώ θα κρατάω βιβλία. Εδώ είναι τα βιβλία. Ποια είσαι καταρχήν? Εγώ είμαι αυτή, εγώ εδώ. Πάρε αυτά τα βιβλία εδώ. Λες να πάρω μια ρακέτα να γίνω διευθύντρια στο τένις κλαμπ. Πού είναι τα βιβλιάρια, δεν βλέπω. Εδώ κάτω, εδώ. Ωραία, περίμενα να τα πατήσω. Γιατί δεν τα παίρνει? Γύρνα την κάμερα. Γύρνα την κάμερα και πάτα. Α, τα πήρα. Τα πήρα, να, έχω βιβλία. Τέλεια. Αχ, είμαι πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο. Πού είναι η Λούνα? Λούνα, ντύθηκες? Έχεις 2 λεπτά. Εγώ έχω χρόνο. Φύγε από μπροστά μου, κοπέλα μου. Ωραία, κάνουμε και μια βόλτα στο μαγαζί να δούμε τι άλλο έχει. Εδώ είναι τα αντρικά. Ό,τι είναι τέλος. Αχ. Εδώ αυτή γιατί είναι? Α, για να σου ξεχωρίζει τα section με τα ρούχα. Ωραία, φοράω τη uniform. Αυτή τι uniform ακριβώς είναι? Με τα φτερά και με τα πούπουλα. Δεν είναι στο Δήμο, δεν είναι. Τι άλλο έχω να κάνω? Για έλα να δούμε τα αξεσουάρια. Τα καπέλα εδώ. Έχουμε καπέλο. Α, ξέρω τι θα πάρω. Θα το βγάλω. Θα βγάλω τη πιάστρα και θα βάλω αυτό εδώ το καπελάκι. Για να είμαι όντως uniform. Πανέτοιμη. Για να δούμε και τις υπόλοιπες. Εδώ κάνω μια βόλητα. Εγώ είμαι αυτή εδώ μπροστά. Τι είναι αυτό το καπέλο? Είναι uniform, χρυσή μου. Και εσύ τι ντύθηκες, ας πούμε? Έλα εδώ. Θα ντυθώ για δουλειά μου. Με το δικτυωτό καλσόν, σε τι δουλειά ακριβώς θα πας? Για ψάρεμα? Εγώ. Εσύ. Λες να βάλω καλσόν? Όχι, δεν θα βάλω καλσόν. Είναι πιο elegant χωρίς καλσόν. Η Λούνα που είναι? Αυτή που χοροπηδάει και πέφτει κάτω. Κάτσε να την πατήσω ένα λεπτό. Λαλαλα. Εγώ δεν πέφτω κάτω. Να σέρνομαι. Έλα, δεν περνάει η ώρα. Κάτσε να κάνω pause. Ήρθε η ώρα της ψηφοφορίας. Η πρώτη είναι η Sober, που δεν ξέρουμε γιατί ακριβώς δουλειά έχει ντυθεί. Δεν ξέρω τι δουλειά κάνει. Θα πάρει ένα. Μα το uniform.
Βασικά δεν είναι μόνο για δουλειά, αλλά δεν μπορώ να... Είναι για σχολείο αυτό. Α, ναι, μπορεί να είναι και για σχολείο. Ό,τι λες. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, πολύ παρδαλή ήταν. Η Action Girl. Καλέ, βλέπω το βρακί της. Ένα. Φοράει κράνος, όχι. Κορδελίτσα και βγάζει και selfie. Πώς το κάνει και βγάζει selfie? Δεν βγάζει selfie, αυτό το κρατάει. Το κρατάει. Το κρατάει. Επόμενη, δεν μπορώ να καταλάβω το όνομα. Ωραία, αυτό μοιάζει λίγο περισσότερο με uniform. Πάρε 2. Επόμενη. Αυτό δεν είναι το ίδιο. Και αυτό φοράει σωσίβιο, παιδιά, και κρατάει και μπάλα. Και έχει και φτερά, πάρε ένα. Τα έχει βάλει ό,τι βρήκε αυτή. Ό,τι βρήκε στην τουλάπα έβαλε. Είναι special, μαμά. Είναι special, αλλά τι uniform είναι? Δεν μπορώ να το πω τώρα. Η επόμενη, ωραία, αυτή είναι σαν σχολικό. Γιατί κρατάει μαχαίρι, Θεέ μου? Όχι, δεν μ' αρέσει, είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Πάρε ένα, έχει uniform ο killer. Πάρε ένα τώρα, γιατί δεν μπορώ, τρόμαξα. Ω, νάτι. Δουλειά κάναμε. Πουά καλσόν και πάνω. Εντάξει, θα σου βάλω 5 γιατί λιποθύμησε. Μάλιστα. Επόμενη Νάτινα. Βέβαια, πρέπει να κάνει έτσι σαν χαζοβιόλικο. Εντάξει, να λιποθεί. Τι ωραία, τι δουλειά κάνεις. Πάρα πολύ σοβαρός άνθρωπος πρέπει να είναι. Σε πολύ σοβαρή δουλειά. Με τη φούστα και λιποθυμάει. Τώρα είμαι εγώ. Πρέπει να κάνεις σημάδι εδώ πέρα. Α, ναι, πρέπει να χορευτακίσουμε. Περίμενε, κάνω πόζα. Πώς χορεύω? Χάρμονι. Δεν μπορεί να χορέψει. Γιατί? Απλά κάνεις πόζες. Κάνω πόζες. Πάρτε πόζα, πάρε κι άλλη μία, πάρε κι άλλη μία και από εδώ. Α, τελείωσε. Μα γιατί πηγαίνεις ένα πρώτο σερβερ πλέον στο chat. Αυτή δεν πρόλαβε, έλα η καημένη δεν πρόλαβε να βάλει ούτε πρόσωπο, ούτε μαλλιά. Εγώ θα της βάλω 4, εντάξει, τη λυπήθηκα. Πώς το λυπήθηκες? Γιατί δεν πρόλαβε να βάλει πρόσωπο, δεν πρόλαβε να βάλει μαλλιά, δεν πρόλαβε να βάλει παπούτσα, δηλαδή... Παπούτσα. Να, το γράφει, δεν λέει. Τι? Τίποτα. Α. Τι γράψει απλά. Για να δούμε ποιος βγήκε. Yay! Είμαστε πρώτες, πολύ περίεργο, γιατί βάλαμε όλες πεντάρια στους εαυτούς μας. Ωραία, λοιπόν, έχουμε το intermission για την επόμενη mission. Τι? Ποια είναι δίπλα? Εσύ είσαι πάλι, Χριστέ. Δεν μπορώ να ηρεμήσω πουθενά. Λοιπόν, έχουμε διάλειμμα. Εξαφανιστείτε από μπροστά μου και αφήστε με ήσυχη. Λοιπόν, περίμενε τώρα. Όχι, το συνεχίζουμε. Δεν μπορώ να πάω εδώ από κάτω. Α, μπορώ να πάω μακριά. Μακριά. Πάω να κρυφτώ εκεί πίσω από το καράβι. Σε βλέπω, Α, κολυμπάω! Κολυμπάω, Mad λαλαλα. scientist, μαμά. Τι mad scientist? Το δίνει. Ω, έτοιμα, πρέπει να βγω να στεγνώξω. Φύγετε. Mad scientist. Λοιπόν, θα είμαι η τρελή επιστήμονας, δηλαδή πάω να βάλω μαλλιά. Πρέπει να κάνουμε κάτι πολύ τρελό. Βασικά, να, κάτσε να βάλουμε. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε mad μαλλιά. Τι να διαλέξω. Φύγε από μπροστά μου. Το βρήκα. Εδώ είμαστε. Είναι αυτό mad scientist, λοιπόν. Δεν ξέρω, κάτσε να δούμε και παρακάτω τι άλλα μαλλιά. Η τρελή. Να, το βρήκα. Θα βάλω αυτό. Περίμενα να βγάλω την προηγούμενη καούκα. Αφού να όλοι πάρει την καρέκλα για τα μαλλιά. Συγγνώμη, πώς βγάζω αυτό το πράγμα αν δεν το θέλω? Περίμενε, χοροπίδα. Αν τα έχω και τα δύο. Ναι, ξέρεις τι. Να, το βάλω παρακάτω. Λοιπόν, βγάζουμε. Ωραία. Εδώ, για να δούμε τώρα. Να φτιάξω όλες τα νύχια μου, όχι? Α, περίμενα να κάνω και άλλο μακιγιάζ. Να δούμε πώς φαίνομαι πιο τρελή. Εδώ. Τρελή είναι αυτό το έχω κάνει. Όχι. Ναι. Mad scientist. Περίμενε ρε εσύ, γιατί δεν προχωράει εύκολα. Να το, περίμενε, το είδα εδώ. Βλέπω, να, εδώ είμαι mad. Μπορείς να φύγεις.
Δεν θέλω να μου δείξεις τίποτα. Δεν μπορώ να τη δω αν δεν γυρίσεις. Σταμάτα να... Τι είναι αυτό? Μουστάκι έχεις? Τι είναι μουστάκι? Για έλα πιο κοντά να δούμε τη μουστάκα σου. Oh my god! Πού πήγε? Γιατί βρήκες αυτό το μουστάκι? Λοιπόν, για να δούμε τι μπορούμε να βάλουμε σαν mad scientist. Λες να βάλω φιστάνια? Α, περίμενε, είχα δει ένα ωραίο γουναρικό από εκεί πέρα. Λοιπόν, θα... Α, να το βρήκα, εδώ. Τι έγινε, γιατί δεν βλέπω τίποτα? Βλέπω εδώ το σουτιέν μου. Πώς θα φύγω? Να το γουναρικό, περίμενα να γυρίσουμε την κάμερα. Γυρνάω. Να το... Μα τι βάζει άλλο? Αχ, δεν μ' αρέσει, όχι, δεν μ' αρέσει. Φύγε. Το βγάζω. Θα βάλω ποδιά. Α, βρήκα. Θα βάλω κάτι μακρύ. Και το είχα βρει την προηγούμενη φορά. Αυτό που έχουμε όλοι εδώ. Να. Αυτό που έχουμε όλοι εδώ. Εγώ όμως θα το βάλω... Τι είναι αυτό το μαλλιά? Είμαι τρελή επιστήμον. Έχεις κάποιο πρόβλημα? Θα βάλω μακριά μπλούζα άσπρη. Σήμερα φοράω πολύ άσπρο, βρε παιδί μου. Πατελόνι. Λες να βγω με το βρακί να είμαι όντως mad scientist? Όχι. Γιατί θα βάλω και μπότα μεγάλη. Περίμενε. Αυτή την μπότα. Μπορεί να πάρει ένα σπαθί. Την μπότα και θα βγω με τις μακριές μπότες και με το σόβρακο. Τι είναι αυτά τα μαλλιά? Ωραία. Εγώ θα βγω με το βρακί και με τις μακριές μπότες. Πάω να βάλω και κοσμήματα. Α, όχι. Μήπως να βάλω ένα καπελάκι. Θα βάλω αυτό. Δεν μπαίνει. Μπότες. Να, θα έχω και αυτό για να με περάσουν και ακόμα πιο τρελή. Χωρίς πατελόνι. Τι είναι αυτό το πράγμα? Λοιπόν, περίμενε. Τώρα θέλω και ένα αξεσουάρ. Τι αξεσουάρια έχει εδώ? Μπορώ να κάνω zoom να βλέπω? Όχι. Λίγο. Δεν θα πάρω το μαχαίρι. Α, μπορώ να κάνω Είναι zoom. αυτό το πράγμα. Ού, βρήκα, θα πάρω αυτό. Το πήρα, δεν θέλω άλλο Μα χρόνο. μπορείς να έρθεις λίγο εδώ πέρα? Μπορώ να χρησιμοποιήσω το... Τι θες, παιδάκι μου? Είμαι τρελή. Αίμα εκεί πέρα. Γιατί να βάλεις αίμα? Τι ναι. Θέλει. Ή μήπως να πάρω... Τι να πάρω? Να πάρω την κολοκύθα. Όχι την κολοκύθα, τι λες? Θα κάνω πειράματα σε κολοκύθα, αυτό θα πάρω. Περίμενε να αφήσω εδώ το τέτοιο του baseball. Την κολοκύθα. Πού βρήκες τη μάσκα για το πρόσωπο? Ωραία, εγώ έκανα πειράματα σε κολοκύθα. Δεν μου βγαίνανε και τρελάθηκα και ξέχασα να βάλω πατελόνι. Βλέπεις το βλέμμα μου πως είναι? Α, και εγώ γυαλιά για να φαίνομαι πιο έξυπνη. Αλλά για να δούμε εδώ τι γυαλιά έχει. Πάνω εδώ. Θα βάλω αυτά με τις καρδούλες. Όχι, δεν θα βάλω. Δεν θα φαίνομαι πολύ έξυπνη. Αυτά. Ωραία είναι. Εσύ γιατί δεν φοράς τα εσώρουχα μέσα από τη τέτοια που με κοροϊδεύες στο σύνορο? Αυτό που έχει κάνει η άλλη. Τι έκανε, για να δω πούντι? Έχει ένα κολλιέ με τις Χαβάης, αυτό με τα λουλουδάκια. Λες να το φορέσω? Όχι. Το φόρεσα. Άλτο. Γιατί κοίτα πως ωραία είμαι. Ναι, κατάλαβα. Όχι. Κοίτα, καταπληκτική. Έχω και... Πάρα πολύ. Γιατί μην πάω εδώ μέσα, λες να βάψω και τα νύχια μου? Τα άβαψα πριν, όχι. Λοιπόν, είναι άσπρα. Θα κάνουμε ένα χρώμα, θα τα κάνουμε... Τόσο. Γκρι. Οκ. Α, και νιχάρες τεράστιες, περίμενε. Αυτά. Κοίτα. Ωραία, καταπληκτικά. Περίμενε γιατί είμαι από κάτω. Να βλέπουμε εδώ το showroom. Εσείς αυτή, όχι. Ωραία, αυτό στο κεφάλι δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Το βγάλω. Ποιος είπε τι μαλλιά έχει? Εσύ ειδικά μη μιλάς. Μιλούσε σε μια άλλη. Α. Έλα, τελειώνει ο χρόνος. Λαλαλα. Να δούμε ποια θα είναι η πιο τρελή επιστήμον. Για να τα φω τα ρούχα εδώ, είναι πολύ καλοκαιρινά. Έχω ένα μαχαίρι. Από εδώ βρήκε άλλη το σωσίβιο. Τι άλλο έχει? Για να δω, τσαντούλα, βλέπω. Α, τι ωραία παπούτσια. Γιατί? Έχει και μαγιό και τσάντα. Κοίτα εδώ. Έχει και παγο... Από εκεί βρήκε το πάγο. Έχει και καρύδα. Για να δω, τι κρατάς εσύ αυτή? Ναι, εδώ. Γιατί φοράς μαύρα και κρατάς μαχαίρι? Γιατί είμαι mad. Ναι, αλλά είπαμε. Scientist. Scientist. Έλα, ο χρόνος περνάει, αρχίζει η ψηφοφορία. Ουι. Ώρα για την ψηφοφορία μας. Αυτή εδώ, α ναι, αυτή έχει πάθει και μετάλλαξη, έχει γίνει πράσινη, μ' αρέσει. Θα της βάλω 3.
3. Υπάρχουν 2. Ελπίζω μόνο να μην πατάω το μικρόφωνο για να ακουγόμαστε. Μα. Επόμενη. Τι αυτή... ωραίο. Ωραία είναι αυτή και εμένα μου αρέσει. Γιατί κρατάνε όλες καφέ. Θα τις βάλω 3. Και εγώ βέβαια 3. Η επόμενη... Αυτό δεν είναι μάτι scientist. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με το θέμα. Πάρε ένα. Μόνο για το γατάκι που κρατάς. Μα. Γιατί δεν έπεσε. Εγώ σου δεν έπεσε το γατάκι. Σωστό. Επόμενη η Άρια. Δεν είναι. Ωραία. Καλή είσαι, εντάξει. Φοράς μαύρα για να μην λερωθείς και λιποθύμησες. Ναι. Στο δάκρυ. Τώρα είναι η Λούνα. Γιατί είστε όλοι με μαχαίρια. Η άλλη έβαλε Τα νύχια. τα γυαλιά ηλίου για να πάει στο εργαστήριο. Μα έχεις τα νύχια. Τα είδα. Α, Παναγία μου, πιο μεγάλα από τα δικά μου. Ναι. Σου βάλαμε. Να μην πρέπει να δώσουμε και στους άλλους. Η Τζέλα Δέλτα με η επιστήμονας. Τι έχεις αυτό εκεί στο χέρι. Γιατί έχω νύχια. Α, τι κάνω. Περίμενα να πάρω πόζα. Καλή είμαι, γεια σας. Νάτι. Αυτό που σας είχα μιλήσει από πρώτο που ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ναι, αυτό το βιβλίο που το βρήκε, μ' αρέσει, 3. Πάρε 4, άντε, επειδή είμαι στις καλές μου. Είναι γκλαμουρίστα μόνο κιόλας. Μετά Αυτό έχουμε... είναι το καλύτερο. Ουάου, τι κρατάει, θα κάνει ένα... Σπίτι με το. Εντάξει, πάρε Θα βάλω 4 κι 5. εσύ. Γιατί να βάλεις 5. Συγγνώμη, Βάλ τις δεν 5, μπορώ. καλή είναι, μπορείς. Trendsetter. Αυτό το μαλλί του... Τα Πώς γυρνάνε τα μαλλιά. Πώς τα γυρνάνε. Να παίξεις 30. Α, πρέπει να λιώσεις το παιχνίδι για να κάνεις. Για να δούμε ποιοι βγήκανε. Εγώ! Γιατί δεν έχει δεύτερο. Sorry. Δεν έχει δεύτερο. Περίμενε. Έχει... Είσαι τρίτη. Α, η δεύτερη... Α, πρέπει να βγει από το παιχνίδι, οκ.